νέα κολεξιόν του Loft Jeans μόλις έφτασε και είναι ό,τι χρειάζεσαι για την καλοκαιρινή σου σεζόν. Το καλοκαίρι δεν θέλει πολλά. Θέλει δροσερά ρούχα, σωστή εφαρμογή και να δείχνεις προσεγμένος χωρίς προσπάθεια. Looks που μπορείς να φορέσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Η νέα καλοκαιρινή κολεξιόν του Loft Jeans είναι για άντρες που θέλουν άνεση, χωρίς όμως να χάνουν το στυλ τους. Αν ψάχνεις κάτι άνετο και στιλάτο, εδώ θα βρεις το αγαπημένο σου outfit. Από βόλτα στην πόλη μέχρι και βραδινή έξοδο, εδώ βρίσκεις κομμάτια που σε καλύπτουν όλη μέρα. Αν θες να μπεις στο καλοκαίρι με ένα ενωμένο στυλ, εδώ θα βρεις κομμάτια που όντως θα φορέσεις. Εμείς ξεχωρίσαμε ήδη τα πρώτα κομμάτια. Εσύ ποια θα διαλέξεις?